Can I make a statement on behalf of the joint forces in the alliance? I have to make the statement that we fight for freedom, we fight for justice, we fight for civilization. Hey mom! Hey mom! Τι έγινε? Πάει ο γιατρός, πάει όλη η ομάδα. Μισό τώρα. Βασικά ήρθαμε να καταλάβουμε εδώ το μέρος. Ήταν κάτι υποχθόνοι τύποι καβατζωμένοι εδώ πέρα δεξιά και αριστερά. Το πήρα, ναι. Τυχιούχοι πλέον. Πήρα, κάνει ένα zoom φίλε. Ήταν κάτι παλικαράγια καβατζωμένοι εκείνο το άλλο. Την είδαμε εμείς λίγο αντάρτες να πάμε να μιλήσω μπιπ και τέτοια. Καταλαβες. Πήγαμε, τα φάγαμε, τους ρίξαμε όλα αυτά. Σαν εμπειρία ήταν καλά. Το ξανακάνουμε. Σου φάνηκε καλό? Καλό ήταν. Θα ξαναπάρεις μέρος? Ναι, θα πάρω εγώ το μέρος δικό μου. Θα το πάρω κάποια στιγμή εδώ πέρα, το αγοράσω έτσι είναι. Ευχαριστούμε πολύ. Ωραίο μπλάκι, Τώρα αυτό θα πάρω. Τώρα θα γίνω μαχητής. Ναι, καλά. Don't speak.